Το Κοινοβούλιο της Βολιβίας έδωσε την έγκρισή του για τη διεξαγωγή νέων προεδρικών και βουλευτικών εκλογών χωρίς τη συμμετοχή του Εύο Μοράλες, ώστε να λυθεί η πολιτική κρίση που ξέσπασε μετά τις εκλογές της 20 Οκτωβρίου. Παράλληλα, η μεταβατική πρόεδρος της Βολιβίας, Τζανίνε Άνιες, απέρριψε το αίτημα των γερουσιαστών να χορηγηθεί αμνηστία στον πρώην πρόεδρο Μοράλες, που έχει αυτοεξοριστεί στο Μεξικό. Έχουμε δηλώσει κατηγορηματικά ότι η κυβέρνηση δεν θα ασκήσει δίωξη εναντίον κανενός πολιτικού ηγέτη των συνδικαλιστών ή των πολιτών. Αλλά ταυτόχρονα είμαστε σαφείς ότι όποιος έχει διαπράξει εγκλήματα, έχει παραβιάσει τον νόμο και έχει κάνει καταχρήσεις, δεν θα έχει κανενός είδους αμνηστία. Επιπλέον, η μεταβατική κυβέρνηση ξεκίνησε διάλογο με στόχο την ειρήνευση στη Βολιβία, όπου 32 άνθρωποι έχουν σκοτωθεί σε βία επεισόδια μετά τις προεδρικές εκλογές. Εν όψη των συνομιλιών αυτών, αντικυβερνητικοί διαδηλωτές απέσυραν τα οδοφράγματα που είχαν τοποθετήσει γύρω από τη Λαπάς, οχυρό του Εύο Μοράλες.